Ξέρατε ότι υπήρχαν μαλλιαρά μαμούθ μέχρι την εποχή που οι αρχαίοι Αιγύπτιοι έφτιαχναν πυραμίδες? 4.000 χρόνια πριν, οι τελευταίοι των το μαλλιαρό μαμούθ θέλω να πω, κλαις, ζούσαν σε ένα απομακρυσμένο νησί στον Αρκτικό κύκλο. Καλώς ήρθατε στο σημερινό επεισόδιο. Σήμερα, από ό,τι καταλάβατε, θα μιλήσουμε για ένα από τα αγαπημένα μου θέματα, δηλαδή τα μαλλιαρά μαμούθ, και συγκεκριμένα για την τελευταία χρονική περίοδο που εντοπίζουμε την παρουσία του στον πλανήτη. Τα μαλλιαρά μαμούθ είναι, εκτός από δημοφιλή σε αρκετές ταινίες και εκτός από το αγαπημένο φαγητό των προϊστορικών ανθρώπων, ένα από τα προϊστορικά ζώα που γνωρίζουμε αρκετά καλά σε σύγκριση με άλλα. Γιατί? Γιατί έχουμε όχι μόνο χιλιάδες απολιθώματά τους σε Σιβηρία, Ευρώπη, Βόρεια Αμερική και Αλάσκα φυσικά, αλλά και μουμιοποιημένα πτώματα από αυτά τα ζώα. Πώς μουμιοποιήθηκαν? Ας πούμε ότι μπήκαν στην κατάψυξη από τη στιγμή που πέθαναν. Σαν το Walt Disney. Γενικά, έχουμε από τις εποχές των παγετώνων πολλές μούμιες προϊστορικών ζώων. Σας έχω και εδώ βιντεάρα στο κανάλι για να δείτε μετά. Παρατηρήσατε ότι είπα εποχές και όχι εποχή? Ας εξηγήσω. Μπορεί να ξέρετε για την εποχή των παγετώνων την ταινία, αλλά δεν είναι μία, αλλά πολλές οι εποχές των παγετώνων. Ένα Ice Age λοιπόν αποτελείται από μία παγετώδη περίοδο, όπου οι πάγοι επεκτείνονται αρκετά από τους πόλους και καλύπτουν τεράστιες περιοχές, αλλά και είναι μία ψυχρή περίοδος, και μία μεσοπαγετώδη περίοδο, όπου οι πάγοι λιώνουν, μένει λίγος πάγος κυρίως στους πόλους και είναι πιο θερμό το κλίμα. Σε μία τέτοια ζούμε πρακτικά και σήμερα, αν και τα τελευταία 200 χρόνια η ανθρωπογενής κλιματική αλλαγή αλλάζει το παιχνίδι και είναι κάτι που θα δούμε μία άλλη φορά. Αν όλα ήταν κομπλέ δηλαδή, θα αναμέναμε σε χιλιάδες χρόνια να ξαναμπεί ο πλανήτης στην κατάψυξη. Οι κλιματικές αλλαγές κάνουν τον κύκλο τους και με βάση διάφορους παράγοντες έχει οριστεί ότι διαρκεί μερικές χιλιάδες χρόνια. Αν και μάλλον αυτός ο κανόνας θα ανατραπεί. Κατά το τέλος του Πλειστόκαινου, η κλιματική αλλαγή άλλαξε για άλλη μια φορά τα δεδομένα και το περιβάλλον που ζούσαν τα μαλλιαρά μαμούθ. Αλλά όπως προανέφερα, η πίεση από τον άνθρωπο τα οδήγησε σιγά σιγά στη μείωση του πληθυσμού τους. Έτσι φτάνουμε στη σταδιακή εξαφάνισή τους στο τέλος του Πλειστόκαινου. Όμως, πάμε επιτέλους να ταξιδέψουμε στην ίσο Βράγγελ, όπου βρίσκουμε τα κόκαλα των τελευταίων μαμούθ. 12.000 χρόνια πριν, το νησί αυτό ήταν ενωμένο με τη Σιβηρία μέσω πάγων και κομματιών ξηράς. Αλλά όσο καιρός περνούσε και το κλίμα γινόταν θερμότερο, τα μαμούθ που ζούσαν εκεί απομονώθηκαν από την ηπειρωτική μάζα. Εντάξει, αυτό δεν το ακούτε πρώτη φορά, έχει ξανασυμβεί στο Πλειστόκαινο και ειδικά στην Ελλάδα. Αν θυμάστε το μικρότερο μαμούθ από την Κρήτη που πρακτικά απομονώθηκε στο νησί και σιγά σιγά μετατράπηκε σε ένα νέο είδος νάνο, γνωστό ως μαμούθ τους Κρέτικους σήμερα, αυτό ήταν το μικρότερο μαμούθ στον κόσμο. Οπότε, όπως καταλάβατε, την ίδια μοίρα θα είχαν και αυτά τα μαμούθ που απομονώθηκαν σε αυτό το νησί. Με τη διαφορά ότι αυτά θα ήταν πλέον τα τελευταία μαμούθ του κόσμου. Αλήθεια, φαίνεται ότι ζούσαν έως και 4.000 χρόνια πριν, δηλαδή την ίδια περίοδο που χτίζονταν οι μεγάλες πυραμίδες της Γκίζας. Ο πληθυσμός στην ηπειρωτική μάζα, δηλαδή απέναντι στη Σιβηρία, φαίνεται ότι είχε εξαφανιστεί 6.000 χρόνια νωρίτερα, αλλά στην ίσο Βράγγελ τα μαμούθ νάνοι επέζησαν περισσότερο. Φαίνεται πως τα τελευταία τους χρόνια βέβαια ήταν αρκετά περίεργα. Το 2015 ερευνητές εξήγαγαν DNA από ένα γομφείο μαμούθ ηλικίας 4.300 ετών και εκεί ανακάλυψαν κάτι ασυνήθιστο. Η ζωή στο απομακρυσμένο πλέον νησί φαινόταν ιδανική. Δεν υπήρχαν άνθρωποι, δεν υπήρχαν θερευτές. Μα τι έλειπε? Έλειπε ένας μεγάλος πληθυσμός μαμούθ. Και αυτό είναι που προκάλεσε μια ορολογιακή βόμβα για την επιβίωσή τους. Όταν ένας πληθυσμός είναι μικρός και δεν υπάρχει γενετική ποικιλότητα, δηλαδή λίγα άτομα πρακτικά να παράγονται μεταξύ τους, δημιουργούνται γενετικές αρρώστιες. Δηλαδή τα άτομα μπορεί να μεταβιβάσουν βλαβερές μεταλλάξεις στη νέα γενιά και αυτή με τη σειρά της να τις αναπαράγει εντός του μικρού πληθυσμού. Συγκρίνοντας λοιπόν DNA από ένα μαλλιαρό μαμούθ της Σιβηρίας ηλικίας 45.000 ετών, δηλαδή από την ηπειρωτική χώρα, και τα μαλλιαρά μαμούθ της νήσου Βράγγελ, οι επιστήμονες επιβεβαίωσαν τα συμπτώματα αυτού του γενετικού εκφυλισμού. Θεωρείται ότι ο μικρότερος πληθυσμός για ένα βιώσιμο γενετικά πληθυσμό μαμούθ είναι 500 με 1000 άτομα. Αυτοί οι αριθμοί διαφέρουν για κάθε είδους οργανισμού, όμως για τη συγκεκριμένη περίπτωση φαίνεται ότι η χωρητικότητα του νησιού δεν θα μπορούσε να είναι παρά μόνο μερικές εκατοντάδες. Οπότε με τον καιρό οι μεταλλάξεις αυξάνονταν και γίνονταν όλο και χειρότερο αυτό το φαινόμενο.
Αν και δεν είμαστε σίγουροι 100% αν η εξαφάνισή τους οφείλεται αποκλειστικά σε αυτό, έχουμε κάποιες αποδείξεις για την αρνητική επιρροή που μπορεί να έχει η μειωμένη γενετική ποικιλότητα σε ένα είδος ζωντανού οργανισμού. Σκεφτείτε δηλαδή λίγο τα ζώα που υπάρχουν σήμερα και κινδυνεύουν με εξαφάνιση. Θα αντιληφθείτε ότι όταν φτάσουν σε ένα σημείο όπου υπάρχουν ελάχιστα μόνο άτομα, η ίδια η φύση στενεύει τα περιθώρια ανάκαμψής τους. Στόχος μας είναι να μην φτάνουν τα ζώα κοντά στην εξαφάνιση. Σκοπός μας είναι να συνυπάρχουμε όσο γίνεται πιο αρμονικά με τη μητέρα φύση. Ελπίζω να σας άρεσε το σημερινό επεισόδιο και να κάνατε εγγραφή στο κανάλι για να μην χάνετε τα νέα μου βίντεο. Θα τα ξαναπούμε πάρα πολύ σύντομα με νέο παλαιό επεισόδιο, αγαπητοί μου φίλοι.